Βρίσκονται ο Γιώργος Κυπρέος. Καλώς όρισες, Γιώργο. Καλώς σας βρήκα. Και ο Πάνος Μαστρονικόλας. Καλώς όρισες. Όπου και οι δύο υπήρξαν ασθενείς του κυρίου Σκρέκα και έχουν υποβληθεί και οι δύο σε επέμβαση κατά της παχυσαρκίας με τη μέθοδο Sleeve. Είστε λοιπόν εδώ για να μοιραστείτε μαζί με όλους εμάς την εμπειρία σας. Το αποτέλεσμα αυτό που βλέπω σήμερα είναι πραγματικά εντυπωσιακό και για τους δύο και σας αξίζουν συγχαρητήρια για αυτό που καταφέρατε. Θέλω να ξεκινήσουμε όμως από πριν ακόμα γίνει η επέμβαση και να μου πείτε, Γιώργο, να ξεκινήσω από σένα. Πόσα κιλά είχες φτάσει πριν αποφασίσεις να κάνεις την επέμβαση? Πριν αποφασίσω να κάνω την επέμβαση ήμουνα 249 κιλά. Και είχες φτάσει σε αυτό το σημείο μέσα σε πόσα χρόνια? Στα τελευταία 6 χρόνια. Θυμάσαι τον εαυτό σου παλιά να ήσουν πιο αδύνατος ή θυμάσαι ότι από μικρό παιδί ήσουν έτσι παχουλό παιδάκι και... Θυμάμαι τον εαυτό μου ότι ήμουν ένα γεροδεμένο παιδί πάντα. Πάντα δηλαδή είχα τα παραπάνω κιλά. Σου άρεσε το φαγητό? Ναι. Σου άρεσε το φαγητό. Πάνω, πάμε σε σένα. Εσύ πόσα κιλά έχεις φτάσει? Εγώ είχα φτάσει 182 κιλά. Τα τελευταία χρόνια συνέβη αυτό? Αυτά τα πολλά κιλά τα πήρα στην ουσία μετά το στρατό. Όταν απολύθηκα, από τότε άρχισα να παίρνω τα πολλά κιλά. Συνέβη κάτι τότε, κάτι που είχε να κάνει με την ψυχολογία σου, ίσως και στράφηκες περισσότερο στο φαγητό? Πρώτα απ' όλα είναι και λόγω του ότι μου αρέσει το φαγητό και λόγω δουλειάς. Πόσα κιλά μου είπες? 182. 182. Και αυτή τη στιγμή πόσα κιλά έχεις χάσει πάνω? Έχω χάσει γύρω στα 50 κιλά. 50 κιλά. Και πόσοι μήνες είναι που έχεις κάνει την επέμβαση? Κοντεύω τους 6 μήνες. 6 μήνες και έχεις χάσει 50 κιλά. Ναι. Και ο στόχος μας ποιος είναι? Όσο πιο πολλά, τόσο καλύτερα. Γιώργο, εσύ πόσο καιρό είναι που έχεις κάνει την επέμβαση? Εγώ έχω γύρω στους 14 μήνες που την έχω κάνει. Και πόσα έχουμε χάσει? Έχουμε χάσει 147 κιλά. 147. Είναι απίστευτο πραγματικά. Εγώ σας βλέπω σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και είστε και πολύ χαρούμενοι, που είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και εδώ θέλω να μείνω λίγο και να σας ρωτήσω, να ξεκινήσω από σένα Πάνω. Πώς ήταν η ψυχολογία σου πριν? Αισθανόσουν άσχημα? Ήταν δύσκολο στο να ενταχθείς στο κοινωνικό σύνολο ή επαγγελματικά αν είχες κάποια προβλήματα? Να πω την αλήθεια, ψυχολογικά αλλά και επαγγελματικά δεν είχα πρόβλημα. Το βασικό πρόβλημα σε μένα ήταν θέμα υγείας. Μιας και είχα ένα σοβαρό πρόβλημα με το πόδι μου λόγω θρομβοφλεβίτιδας και έπρεπε οπωσδήποτε να χάσω κιλά για το θέμα υγείας, έτσι ώστε να δούμε αν θα χρειαστώ χειρουργείο για το πόδι μου. Και λέω η μόνη μέθοδος είναι αυτή. Ό,τι άλλο είχα δοκιμάσει είχε αποτύχει. Αποφάσισα να κάνω αυτό, μιας και το είχε κάνει και ένας φίλος μου στον κύριο Σκρέκα και είχε πάρα πολύ επιτυχία. Εκείνος είχε χάσει γύρω στα 75 κιλά. Έκανα την εγχείρηση, πήγα πολύ καλά. Το Σεπτέμβριο που επισκέφθηκα και τον αγγελόγο μου είπε ότι δεν θα χρειαστεί εν τέλει, γλίτωσα το πόδι μου από το χειρουργείο και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Πολύ σημαντικό αυτό. Εσύ Γιώργο, είχες ας πούμε κάποια προβλήματα, στεναχωριώσουν που ήσουν πολλά κιλά, επηρεάζει αυτό την καθημερινότητά σου, τις παρέες σου ίσως? Την καθημερινότητά μου σίγουρα, γιατί όπως ξέρουμε ο ρατσισμός είναι πολύ μεγάλος, αλλά καθημερινά δίναμε μια μάχη. Άκουγες δηλαδή και πειράγματα πολλές φορές στον δρόμο ή απλά αντιλαμβανόσουν ότι δεν σε αντιμετώπιζαν όπως όλους τους άλλους? Ναι, και πειράγματα. Και πειράγματα. Γενικότερα ήταν η παιδεία που δίνουν κάποιοι γονείς στα παιδιά τους και είχαν το ανάλογο αποτέλεσμα. Οπότε υπήρχαν κάποια τέτοια προβλήματα. Όσον αφορά τώρα στην υγεία, το βάρος αυτό, τα πολλά κιλά, είχαν επηρεάσει και την υγεία σου, δηλαδή κουραζόσουν? Βέβαια, κουραζόμουνα, λαχάνιαζα, δυσκολία στον ύπνο. Γενικότερα δεν μπορούσα να κάνω πάρα πολλές δραστηριότητες. Ενώ τώρα φαντάζομαι ότι θα μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Τώρα δόξα τω Θεώ. Πολύ ωραίο αυτό. Και αποφασίζεις, Γιώργο, να κάνεις αυτή την επέμβαση. Φαντάζομαι θα έχεις ακούσει πολλά για πολλές μεθόδους ίσως που χρησιμοποιούνται και επιλέγεις τη μέθοδο Sleeve. Πώς φτάνεις σε αυτή την απόφαση, τι σε κάνει να πιστείς?
Βασικά έφτασα σε αυτήν την απόφαση κατόπιν του γιατρού μου. Του κυρίου Σκρέκα. Του κυρίου Σκρέκα, ο οποίος ήταν από τους γιατρούς ο οποίος μπόρεσε να μου αναλύσει μέχρι την παραμικρή λεπτομέρεια για την κάθε επέμβαση και πολύ απλά του είπα την κάνουμε. Τελείωσε. Και σε έκανε να αισθανθείς καλά και να μην αισθάνεσαι φόβο, έτσι. Ναι, αυτό είναι το κυριότερο. Εσύ πάνω μου αισθανόσουν φόβο πριν την επέμβαση? Όλοι λίγο πολύ, πριν μπούμε στο χειρουργείο. Είναι κάτι αυτό το άγνωστο. Γιατί είναι κάτι το οποίο έχει ξεχάσει τι είναι. Δηλαδή πώς θα νιώσεις ξανά αδύνατος και σε θέμα υγείας και σε θέμα αισθητικής. Γιατί μην ξεχνάμε ότι είναι και τα δύο πολύ σημαντικά τομείς στη ζωή μας. Και όταν πήγα στο γιατρό μου τα ανέλησε, όπως είπε και ο Γιώργος πολύ σωστά, μου τα ανέλησε όλα λεπτομερώς. Μου είπε τι πρέπει να προσέχω, τι πρέπει να κάνω, τι θα γίνει και όλα πάνε μια χαρά. Και όλα έγιναν έτσι όπως τα είπε, ο γιατρός και έχουμε λοιπόν αυτό το ωραίο αποτέλεσμα. Όλα καλά λοιπόν τώρα και στην υγεία, στην καθημερινότητα. Θέλω να ρωτήσω όμως το εξής, Γιώργο. Το να χάσεις πολλά κιλά γρήγορα, σε πόσους μήνες είπαμε έχασες αυτά τα κιλά? Εγώ σε 14 μήνες. Λίγο πάνω από χρόνο λοιπόν, αλλά έχασες πολλά κιλά. Ναι. Το να χάνεις τόσα κιλά σε αυτό το διάστημα επηρεάζουν την υγεία αυτού καθόλου? Όχι, δεν με επηρέασε σε κάτι. Ίσα ίσα που τα αποτελέσματα ήταν τόσο γρήγορα και τόσο ευχάριστα, μπορώ να πω. Που πλέον σε πελάγει ευτυχίας που λένε. Πολύ ωραία. Εσύ? Όλα πήγαινε μια χαρά. Είναι αυτό λέει και ο Γιώργος, δηλαδή τα συναισθήματα, πώς νιώθεις καλά, το ότι... Όταν φεύγουν όμως τόσο πολλά κιλά, δεν είναι καθόλου άσχημο για τον οργανισμό, για την υγεία αυτό. Ήταν πολύ καλό και αυτό εγώ προσωπικά το είδα περίπου 2 μήνες μετά. Όπου έτυχε να πάω διακοπές με κάποιους φίλους μου που είχαν να με δουν καιρό και είδαν εμφανώς τη διαφορά. Πώς χάνονται αυτά τα κιλά? Δεν τρώτε? Τρώμε ελάχιστα. Και τρώμε μόνο και μόνο γιατί πρέπει να ζήσουμε. Δηλαδή δεν έχουμε ανάγκη, δεν πεινάμε. Δεν υπάρχει λοιπόν το αίσθημα της πείνας? Υπάρχουν και μέρες οι οποίες έχω ξεχάσει να φάω. Για σένα, Γιώργο? Το ίδιο ισχύει. Ούτε εσύ πεινάς? Όχι. Δηλαδή είναι να πηγαίνεις κάπου να φας κάτι και λες ότι μπορώ να φάω τα πάντα χωρίς να έχω πρόβλημα. Και όμως μπορείς και να μην φας κιόλας. Ναι, ξέρετε, τελικά ίσως είναι αυτό ότι πολλές φορές οι άνθρωποι και εσείς που το έχετε ζήσει αυτό, θα μπορέσετε να μου το επιβεβαιώσετε μάλλον καλύτερα. Πολλές φορές εκείνοι λοιπόν που τρώνε και παίρνουν πολλά κιλά, δεν τρώνε από την ανάγκη για να χορτάσουν, αλλά ίσως είναι λίγο ψυχολογικό το θέμα και ίσως συνήθεια. Συνήθεια θα έλεγα. Είναι δηλαδή, συνήθεια περισσότερο. Πιστεύω ότι δεν χορταίνει το μάτι. Και καταλήγουν να τρώνε απ' όλα. Ενώ τώρα τρως ελάχιστα. Δηλαδή να σκεφτείς ότι δεν μπορείς να φας ούτε ένα μπιφτέκι. Δηλαδή, ένα μπιφτέκι δεν μπορείς να το φας? Γύρω στα 2 κεφτεδάκια να φανταστείς. Δεν μπορεί, δεν χωράει. Φανταστείς ένα παράδειγμα ότι πριν την εγχείρηση μου λέει η μητέρα μου μην τρως. Και τώρα μου λέει τρώει και λέω να φάω, αλλά πού να το βάλω, αφού δεν έχω στομάχι. Πριν την εγχείρηση θέλω να μου περιγράψεις πάνω ένα καθημερινό μενού, από το πρωί ως το βράδυ. Τι να πω, δηλαδή το μεσημέρι για να χορτάσεις θέλω να πεις... το πρωί. Πες μου για το πρωί. Έπινα 1 με 2 μπουκαλάκια γάλατα αυτά τα σοκολατούχα. Ναι. Τυρόπιτες, αντουιτσάκια, τα γνωστά αυτά τα πρωινά, γλυκάκια. Το πρωί είναι αυτά? Ναι, το πρωί. Ναι. Ναι, λόγω κυφής της δουλειάς, και έχω ζαχαροπλαστείο. Μέσα στα γλυκάκια, ναι, πειρασμός. Μετά, το μεσημέρι, εάν δεν υπήρχε φαγητό, πίτσες, να σκεφτείς ότι έπαιρνα την πίτσα, την οικογενειακή, τη μεγάλη, έτρωγα μία ολόκληρη και έτρωγα και 2-3 κομμάτια της κοπέλας μου. Χώρια τα αναψυκτικά. Και από ό,τι λοιπόν καταλαβαίνω, δεν είναι μόνο η ποσότητα, είναι και η ποιότητα του φαγητού. Ότι δεν πρόσεχες να φας κάτι πιο υγιεινό, κάτι με λιγότερα λιπαρά,
Και εσύ το ίδιο μενού ακολουθούσες και εσύ έτρωγες τέτοιες τροφές? Ναι. Απλά δεν ελέγχουμε το διατροφολόγιό μας. Τρώμε ό,τι μπορούμε εκείνη τη στιγμή. Μετά την επέμβαση, παιδιά, ακολουθήθηκε μια συγκεκριμένη διατροφή πάνω? Ναι, ο γιατρός μου έδωσε, ο κ. Κρέκας μου έδωσε ένα πρόγραμμα, το οποίο υπήρχαν κάποια στάδια διατροφής. Στην αρχή μόνο υγρά, μετά μόνο κάποιες κρέμες, γιαουρτάκια. Για πόσο διάστημα ήταν αυτό? Σχεδόν ήταν ένας μήνας, αλλά ήταν 10 μέρες το πρώτο βήμα, και 20 μέρες περίπου το δεύτερο με κρέμες, έτσι ώστε να επανέλθει το στομάχι και το έντερο σιγά σιγά να επαναλειτουργήσουν. Και μετά από αυτό το μήνα δεν σου κάνουν την ίδια ερώτηση, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι και εσύ ακολούθησες ακριβώς το ίδιο πρόγραμμα. Πρέπει να ακολουθηθεί μια συγκεκριμένη διατροφή. Δηλαδή, υπήρχαν κάποιες τροφές που είναι απαγορευμένες ή τα πάντα μπορούμε? Δεν υπάρχει. Επειδή έχουμε φτάσει σε ένα σημείο στο να χάνουμε κιλά, μπορούμε να φάμε τα πάντα, γιατί δεν έχουμε την ποσότητα πλέον. Δεν υπάρχει ποσότητα. Τρώμε κάτι πολύ ελάχιστο. Και έτσι δεν έχουμε το πρόβλημα να μην πάρουμε κιλά. Φυσικά χρειάζεται και η προσοχή από θέμα αναψυχτικών και τέτοια. Ναι. Γιατί κακά τα ψέματα, τα αναψυχτικά είναι ό,τι χειρότερο. Πολύ ωραία. Χαίρομαι λοιπόν που σας βλέπω καλά. Χαίρομαι που σας βλέπω να χαμογελάτε. Και τελικά είναι και ένα μήνυμα αυτό. Το πόσο αλλάζει η ζωή. Άλλαξε καθοριστικά η ζωή σου, Γιώργο? Άλλαξε προς το καλύτερο, θα πω. Αλλά με πολύ μεγάλο βαθμό. Βλέπω τη ζωή με άλλο μάτι. Δηλαδή βάζω στόχους που πλέον μπορώ να τους πραγματοποιήσω. Θα συνιστούσες σε κάποιον που έχει ανάλογο πρόβλημα να κάνει αυτή την επέμβαση και να μην ταλαιπωρείται με τις δίαιτες? 100%. Χωρίς δεύτερη σκέψη. Δηλαδή, πιστεύω ότι θα το αποφάσιζε και ο ίδιος από τη στιγμή που θα έβλεπε το πριν και το μετά το δικό μου. Αν ήξερες εσύ πάνω μου τα αποτελέσματα αυτής της επέμβασης, θα το έχεις κάνει ίσως και νωρίτερα? Ναι, και άρχισα, μπορώ να πω, 2 χρόνια, γιατί αλλιώς το έχω κάνει μαζί με το φίλο μου τότε που το έκανε. Έχασα 2 χρόνια. Έχετε και φωτογραφίες μαζί σας. Έχουμε εδώ μια φωτογραφία του Πάνου, όπου είσαι και ένθερμος οπαδός του Ολυμπιακού, μου είπες? Ναι, εδώ είμαι στο γήπεδο της Λίβερπουλ, στο Anfield. Ναι. Όπου εδώ, πόσα κιλά ήσουν εδώ? 180 κιλά. 180 κιλά. Να φανταστείς ότι δεν μπορούσα να κάτσω στο κάθισμα. Γιατί και λόγω ύψου αλλά και λόγω βάρους, τα πόδια μου έβρισκαν στο μπροστά κάθισμα και κοβόντουσαν πλέον τα γόνατά μου. Και ανώτησαν τα πόδια μου. Και λόγω της τρομβοβλεβίτιδας φαντάζομαι είναι ακόμα χειρότερο. Τώρα που πηγαίνω στο γήπεδο, κάθομαι άνετα, βλέπω δεν λαχανιάζω, ανεβαίνω τα σκαλιά άνετα στο γήπεδο. Υπάρχει καλύτερη ποιότητα ζωής, απλά και καθημερινά πράγματα, που αυτό είναι και το πιο σημαντικό. Σε όλα. Και εδώ έχουμε τις φωτογραφίες του Γιώργου, όπου είχες πολλά κιλά, Γιώργο. Όντως πάρα πολλά. Και ξέρεις, έχει λάμψει στο πρόσωπό σου μετά από την απώλεια όλων αυτών των κιλών. Πραγματικά. Είσαι ένας άλλος άνθρωπος, είσαι διαφορετικός άνθρωπος. Φαίνεσαι πιο μικρός, πιο όμορφος, πολύ πιο όμορφος. Και φαντάζομαι αυτό θα το βλέπετε και από την συμπεριφορά και του άλλου φίλου, έτσι. Θα είστε πιο αρεστοί, πιο επιθυμητοί τώρα. Πάνω. Έχω αρχίσει και βλέπω ότι το άλλο φίλο με κοιτάει